Αυτή την εβδομάδα Happy Traveler στη Νέα Υόρκη. Πού είσαι, έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι, μωρό μου γλυκό. Γεια, Ευτύχης εδώ. Βρίσκομαι στο Κίεβο. Αλλά όχι, δεν έχουμε έρθει για Happy Traveler στο Κίεβο. Στο Κίεβο αλλάζουμε αεροπλάνα. Πετάμε με ουκρανικές αερογραμμές για Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη, σου έρχομαι. Τεράστιο αεροπλάνο, περίπου 300 άτομα χωράει. Εξαιρετική εταιρεία και έχει πάρα πολύ καλές τιμές και καινούργια αεροπλάνα και γενικά αναπτύσσεται πάρα πολύ αυτό το καιρό. Η πτήση από Κίεβο για Νέα Υόρκη κρατάει περίπου 9 ώρες και τα ακούς 9 ώρες και θα πεις πω βαριέμαι τόσες ώρες θα κάνω. Αλλά οι ώρες περνάνε γρήγορα, τρώμε 2 φορές, να δούμε καμιά ταινία και μπορούμε να κοιμηθούμε. Επίσης μπορούμε να οργανώσουμε το τι θα κάνουμε στη Νέα Υόρκη. Γενικά, όταν πηγαίνεις στη Νέα Υόρκη είσαι τόσο χαρούμενος που όσο και αν χρειαστεί να περιμένεις μες στο αεροπλάνο δεν το καταλαβαίνεις και η ώρα περνάει γρήγορα. Φτάσαμε στο JFK, το Διεθνές Αεροδρόμιο της Νέας Υόρκης. Φτάσαμε στο JFK της Νέας Υόρκης και το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να αλλάξεις λεφτά ή να τα βγάλεις από το ATM. Dollars. Είναι περίπου $1 1 ευρώ. Κάποτε το ευρώ ήταν πιο πάνω, αλλά έχει πέσει και έτσι τώρα η ισοτιμία περίπου το ίδιο είναι. $1 1 ευρώ. Εδώ υπάρχουν πολλοί τρόποι για να πας στο κέντρο της πόλης. Μπορείς να πας με ταξί, με μετρό, με λεωφορείο και υπάρχουν και τα πουλμανάκια, τα shuttle bus που είναι πιο οικονομικά από το ταξί και σε πηγαίνουν εκεί ακριβώς που θες, στο ξενοδοχείο σου δηλαδή. Νέα Υόρκη, η Μητρόπολη της Αμερικής, η πιο διάσημη πόλη του κόσμου. Είναι η πιο πυκνοκατοικημένη πόλη στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με σχεδόν 9 εκατομμύρια κατοίκους. Αν βάλεις όμως και τα περίχωρα αλλά και τους επισκέπτες, φτάνουμε εύκολα τα 15 εκατομμύρια. Μπορεί αρχικά τον 17ο αιώνα η Νέα Υόρκη να ονομάστηκε Νέο Άμστερνταμ από τους Ολλανδούς, αλλά το όνομα που επικράτησε ήταν αυτό των Βρετανών. Νέα Υόρκη. Θεωρείται σταυροδρόμι του κόσμου, μιας και μιλούνται εδώ περίπου 800 διαφορετικές γλώσσες.
Ό,τι και αν πούμε για αυτή την πόλη είναι περιττό. Με το που φτάσαμε θέλουμε να την εξερευνήσουμε. Και δεν πειράζει που είναι νύχτα, αν η Νέα Υόρκη είναι μία φορά όμορφη τη μέρα, είναι 15 φορές πιο όμορφη τη νύχτα. Ειδικά την εποχή των Χριστουγέννων. Πάμε βόλτα! Βραδινή βόλτα στη Νέα Υόρκη, την πόλη που δεν κοιμάται ποτέ. Αυτό είναι το Madison Square Garden, πολύ γνωστό γήπεδο στο κέντρο της πόλης. Σήμερα έχει αγώνα, παίζουν οι Rangers. Εδώ επίσης παίζουν και οι New York Knicks και γίνονται και πολλές συναυλίες. Times Square, η νύχτα μέρα κυριολεκτικά. Εδώ στην Times Square υπάρχουν κάτι κερκίδες κόκκινες και από εδώ απολαμβάνεις τη θέα. Ποια θέα δηλαδή? Τις διαφημίσεις. Έρχεσαι εδώ να δεις τις διαφημίσεις. Άπειρες, φίλε. Η Νέα Υόρκη φημίζεται για τις φαντασμαγορικές της παραστάσεις. Συγκεκριμένα στη λεωφόρο του Broadway και γύρω από την Times Square βρίσκονται όλα τα διάσημα θέατρα στα οποία λαμβάνουν χώρα τα μεγαλύτερα musical όλων των εποχών. Έχουμε έρθει να φάμε σε ένα παραδοσιακό ημικυριλέ εστιατόριο στο κέντρο της Νέας Υόρκης και θα φάμε πολύ κλασικά αμερικάνικα πιάτα, μακαρόνια σπαγκέτι με κεφτέδες, είναι κλασικό comfort food εδώ της Αμερικής, και επίσης επειδή σήμερα είναι Thanksgiving, ημέρα ευχαριστειών, θα φάμε γαλοπούλα, κλασικά με πουρέ, με σαλτσούλα κρέατος, όλα αυτά τα ωραία που τρώνε οι Αμερικάνοι. Καλή μας όρεξη, καλή αμερικάνικη όρεξη. Ωραία φάγαμε. Πολύ δίπλα στην Times Square. Αν είστε εδώ πέρα και ψάχνετε ένα μέρος για να φάτε έτσι παραδοσιακά comfort food Αμερικής, αυτό είναι μια καλή επιλογή. Αυτά. Συνεχίζουμε.
Επιστρέφουμε σπίτι, στο δωμάτιο δηλαδή, να ξεκουραστούμε. Λοιπόν, επικό δωμάτιο. Το κλείσαμε online και βρήκαμε τιμή. Ήταν περίπου, είχε 65% έκπτωση. Καλή φάση. Δεν είμαστε εντελώς στο κέντρο του Manhattan, εκεί στο Times Square. Είμαστε κοντά στη Financial District, κοντά στη Wall Street. Και είναι πολύ καλά εδώ και έχουμε κοντά ωραία μέρη για να εξερευνήσουμε. Και για καλωσόρισμα μας έδωσαν κουλουράκι. Πολύ ωραίο. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Καλημέρα. Άλλη μια τέλεια μέρα ξεκινάει στη Νέα Υόρκη. Πήραμε μπέγγελ για πρωινό. Πολύ κλασικό εδώ στη Νέα Υόρκη. Μπέγγελ με φυστικό βούτυρο. Είμαστε κάτω στη γωνίτσα του Manhattan, στο Battery Park. Από εδώ έχει πολλά πλοιαράκια που πάνε κρουαζιέρα, στο άγαλμα της ελευθερίας κλπ. Και εδώ έχει ένα ωραίο πάρκο με διάφορα έτσι αξιοθέατα. Ωραίο είναι μια μεγάλη σφαίρα που έχει. Εκεί στο βάθος είναι το άγαλμα της ελευθερίας. Πάμε!
άγαλμα της ελευθερίας, το σύμβολο της ελευθερίας και των άπειρων ευκαιριών. Το πρώτο πράγμα που βλέπαν οι μετανάστες όταν μπαίναν στο λιμάνι της Νέας Υόρκης. Δώρο των Γάλλων 100 χρόνια μετά την κήρυξη της ανεξαρτησίας της Αμερικής, εγκαινιάστηκε 28 Οκτωβρίου του 1886. Επιβλητικό και μεγαλοπρεπές. Το σύμβολο της Αμερικής. Το σήμα κατά τεθέν της Νέας Υόρκης. Απίστευτη θέα, το Μανχάταν στο πιάτο. Εκεί που είναι το ψηλό κτίριο ήταν η δίδυμη πύργη. Αυτό είναι τώρα το πιο ψηλό κτίριο της Αμερικής. Μπήκαμε στο μουσείο του Ellis Island, το Εθνικό Μουσείο Μετανάστευσης. Καταγεγραμμένα τα ονόματα όλων των μεταναστών που πέρασαν από εδώ για να μπουν στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Άπειρα ονόματα με αλφαβητική σειρά. Ειλικρινά δεν ξέρω αν αυτή εδώ είναι συγγενής μου, αλλά βρήκα εδώ όνομα Bletchman και The James Bletcher Family. The James Bletcher Family. Κάπου εδώ στο Ellis Island, ανάμεσα στο άγαλμα της ελευθερίας και το Μανχάταν, θα αράξουμε λίγο να σχεδιάσουμε τα επόμενά μας βήματα για την εξερεύνηση της Νέας Υόρκης. Και επειδή με έπιασε μια λιγούρα, να φάμε και ένα σνακ. Αυτά τα τέλεια μπισκότα τα φέραμε από Ελλάδα. Δεν τα αποχωριζόμαστε με τίποτα. Και είναι ένας από τους λόγους που έχουμε δυνατότητα να ερχόμαστε εδώ και να κάνουμε όλα αυτά τα ωραία ταξίδια για να βλέπετε εσείς από το σπίτι σας. Σας ευχαριστούμε λοιπόν και εσάς που μας βλέπετε και τα μπισκοτάκια μας. Λοιπόν, ωραίο μπισκότο, αυτό είναι γεμιστό με κρέμα φουντουκιού. Κόλαση. Αυτό έπρεπε να είναι εδώ, θεραπέτευσε. Από τη μέρα που σε γνώρισα η ζωή μου είναι άλλη. Γέμισε με φως και με αγάπη τόσο μεγάλη. Ήσουν το πιο τέλειο δώρο που μου έκανε η ζωή. Ηλέκτρισες στην κάθε μου στιγμή. Είσαι η γυναίκα της ζωής μου, το φως μου, η αναπνοή μου. Είσαι ο άγγελος μου, ο παράδεισος μου. Είσαι το άλλο μου μισό. Ποτέ μου δεν θα άλλαζα όσα ζήσαμε μαζί. Το πάθος μας, τον έρωτα, την κάθε μας στιγμή. Τις δύσκολες στιγμές, τις έστειλε η ζωή. Να δει αν πρέπει να είμαστε μαζί. Είσαι
Είσαι ο άγγελος μου, ο παράδεισος μου, είσαι το άλλο μου μισό. Είσαι η γυναίκα της ζωής μου. Βρισκόμαστε χαμηλά στο Manhattan, στο Financial District. Εδώ είναι όλες οι υπερτράπεζες και λίγο πιο κάτω είναι η Wall Street με το χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Πάμε. Ο παράδεισος μου, είσαι το άλλο μου μισό. Είσαι η γυναίκα της ζωής μου, το φως μου, η αναπνοή μου. Είσαι ο άγγελος μου, ο παράδεισος μου, είσαι το άλλο. Αυτό εδώ είναι το καζίνο της Νέας Υόρκης, δηλαδή το χρηματιστήριο, η Wall Street. Σε ό,τι έχει να κάνει με παγκόσμια οικονομικά δεδομένα, εδώ παίζεται το χοντρό παιχνίδι. Για μερικές από τις πιο μεγάλες εταιρείες παγκοσμίως, εδώ γίνεται το αλυσβερίσι των μετοχών τους. Εδώ είναι το ground zero, το σημείο 0, το σημείο που έπεσαν οι δίδυμοι πύργοι, το σημείο που δεν θα ήθελες να είσαι το πρωινό της 11 Σεπτεμβρίου 2001. Αυτό είναι το μνημείο, τώρα έχουν γράψει όλα τα ονόματα των θυμάτων. Και τώρα σε αυτό το χώρο έχουν φτιαχτεί καινούργιοι ουρανοξύστες. Ο μεγάλος είναι αυτός, το World Observatory, παγκόσμιο παρατηρητήριο. Είναι το πιο ψηλό κτίριο αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Και υπάρχουν και άλλοι πύργοι. Ο νούμερο 2, νούμερο 3 χτίζεται και νούμερο 4 έχει ήδη χτιστεί, αλλά είναι ακόμα με σκαλωσιές μέσα. Ακόμα δηλαδή δεν έχει χρησιμοποιηθεί. Κάθε γειτονιά στη Νέα Υόρκη έχει τη δικιά της χάρη. Βρισκόμαστε στο Σόχο. Αυτή πίσω είναι από τις πιο ιστορικές πιτσαρίες της Νέας Υόρκης. Είναι από το 1904, θεωρείται η πρώτη πιτσαρία της πόλης. Έχει πάρα πολύ ωραία πίτσα και θα τη δοκιμάσουμε. Λοιπόν, εδώ παρέα με τη Μόνα Λίζα θα φάμε την θεϊκή πίτσα, την πιο θεϊκή πίτσα της Νέας Υόρκης. Πω! Πω! Εδώ στο Σόχο δεν μπορείς να έρθεις και να μην πάρεις κιλά, έχει φανταστικά πράγματα να δοκιμάσεις και να φας.
Εδώ σε αυτή την περιοχή θα βρίσκεται το ζαχαροπλαστείο του Ντομινίκ Ανσέλ, ένας πολύ διάσημος πάστρι σεφ, ο οποίος φτιάχνει εξαιρετικά πράγματα, δικές του εμπνεύσεις, και έχει τα διάσημα κρόναντς που είναι ουσιαστικά ντόνατ με ζύμη κρουασάν. Το κακό είναι ότι τελειώνουν πολύ γρήγορα. Πρέπει να έρθεις νωρίς το πρωί για να πετύχεις, αλλιώς sold out. Εμείς δεν τα προλάβαμε γιατί είχαμε πολλά τρεχάματα στη Νέα Υόρκη, αλλά δοκιμάσαμε κάτι άλλο. Ωραίο κι αυτό. Ωραία. Λοιπόν, ωραία αυτά που δοκιμάσαμε. Αλλά εσείς ξέρετε, αν θέλετε κρόναντ, να έρθετε πρωί-πρωί. Η πιο hot τουριστική δραστηριότητα αυτή τη στιγμή στη Νέα Υόρκη είναι η βόλτα με το ελικόπτερο. Πάντα ήταν απλώς τον τελευταίο καιρό. Υπάρχουν πολλές εταιρείες, υπάρχει ο ανταγωνισμός τους και αυτό σημαίνει ότι οι τιμές έχουν πέσει και πολλοί κόσμος πλέον λέει «Οπ, γιατί όχι». $150 ανά άτομο είναι πολύ, αλλά σχέση με την εμπειρία που έχεις είναι καλό value for money. Θα πάμε λοιπόν βόλτα με ελικόπτερο. Πάμε! Πέρασαν τα χρόνια και γύρισα ξανά στα μέρη που μεγάλωσα. Και όλα αυτά που βλέπω δεν είναι όπως παλιά. Τίποτα δεν μου θυμίζει την παλιά μου γειτονιά. Δεν είναι όπως παλιά. Φοράνε άσπρα πουκάμισα και πάνε στη δουλειά. Και εκείνη η κοπέλα που κάποτε κράταγα σφιχτά, την είδα, είναι όμορφη μα δεν τη θέλω πια. Ήρθε η ώρα να πάρω μια απόφαση ζωής. Όχι, δεν θέλω να αλλάξω. Θέλω να μείνω για πάντα παιδί. Για πάντα παιδί. Στη Νέα Υόρκη το street food, φαγητό δρόμου, πωλείται σε τέτοια περίτερα παύλα κατίνες. Υπάρχει τύπος μέσα που σου φτιάχνει ό,τι θέλεις. Σάντουιτς με γύρο, σάντουιτς με φαλάφελ ή Philly cheese steak sandwich. Ένα από τα πιο παραδοσιακά street food της Νέας Υόρκης. Πάμε να πάρουμε ένα. Εμείς σάντουιτς δεν πήραμε από δρόμο, πήραμε από ένα πολύ γνωστό σαντουιτσάδικο απέναντι από το Central Park που διαβάσαμε ότι εδώ έχει τα καλύτερα σάντουιτς της Νέας Υόρκης. Όχι, δεν θέλω να αλλάξω. Θέλω να μείνω για πάντα παιδί.
Πάμε στο Central Park, το μεγαλύτερο πάρκο της Νέας Υόρκης. Θεόρατο πάρκο. Βασικά χρειάζεσαι μια ολόκληρη μέρα για να το περπατήσεις. Πάμε μέσα να κάνουμε πικνίκ. Το Central Park είναι αγαπημένο μέρος για βόλτα για τους ντόπιους Νεοϊορκέζους αλλά και για τους τουρίστες. Είναι τεράστιο, 2,5 μίλια μήκος, περίπου 4 χιλιόμετρα και καλύπτει σε μήκος 50 οικοδομικά τετράγωνα. Και τα οικοδομικά τετράγωνα εδώ στη Νέα Υόρκη είναι τεράστια. Όλη η Νέα Υόρκη είναι γεμάτη με ποδήλατα που μπορείς να νοικιάσεις για 24 ώρες $10 και το παίρνεις και το αφήνεις όσες φορές θέλεις. Λοιπόν, πήραμε και πάμε βόλτα. Ο καλύτερος και πιο γρήγορος τρόπος για να δεις το Central Park. Ωραία η βόλτα μας με το ποδήλατο. Τώρα έχει ώρα για ένα πικνίκ. Να τσιμπήσουμε κάτι, να πάρουμε ενέργεια. Απαραίτητη εμπειρία πρέπει να ζήσετε όταν έρθετε στη Νέα Υόρκη. Πικνίκ στο Central Park. Με ντόπιο σάντουιτς, ζεστό.
Το εθνικό φαγητό της Αμερικής είναι τα μπέργκερ. Και σίγουρα, αν έρθεις στη Νέα Υόρκη και γενικότερα στην Αμερική, θα φας πολλά μπέργκερ. Υπάρχουν καλά μπεργκεράδικα στη Νέα Υόρκη, αλλά υπάρχει ένα που είναι το super hot spot τα τελευταία χρόνια. Λέγεται Shake Shack και βρίσκεται σε ένα πάρκο στο κέντρο της πόλης, στο Madison Square Park. Και πραγματικά γίνεται χαμός. Τεράστια ουρά. Τραπεζάκια στο πάρκο, κάθεται ο κόσμος και τρώει. Και πολύ μικρό μενού, μόνο 5 διαφορετικά μπέργκερ έχει. Εδώ τρως μπέργκερ, πατάτες και αναψυκτικό. Απλά πράγματα, αλλά πάρα πολύ τέλεια. Παντού θα διαβάσετε ότι πρέπει να έρθετε εδώ να φάτε. Αυτό σας λέμε και εμείς με το Happy Traveler. Να έρθετε να φάτε μπέργκερ στο Shake Shack. Δεν θα το μετανιώσετε. Και όταν παραγγείλεις, όταν περάσει η ώρα στην ουρά και έρθει η σειρά σου, παραγγέλνεις και σου δίνουν αυτό εδώ το μαραφέτη, το οποίο θα αρχίσει να φεγκοβολάει και να δονείται όταν είναι έτοιμη η παραγγελία και έτσι δεν χρειάζεται να περιμένεις εκεί πέρα. Άντε γρήγορα! Κουνήσου! Grand Central Station, ο κεντρικός σιδηροδρομικός σταθμός της Νέας Υόρκης, ο μεγαλύτερος σιδηροδρομικός σταθμός του κόσμου, επιβλητικός και πανέμορφος. Ακόμα και αν δεν ταξιδέψεις από εδώ, ακόμα και αν δεν χρειάζεται να πάρεις το μετρό από εδώ, πρέπει να περάσεις μια βόλτα να τον δεις σαν αξιοθέατο. Και τη μέρα που μπαίνουν τα φώτα από τα παράθυρα και υπάρχει άπειρος κόσμος που μετακινείται, το σκηνικό είναι φανταστικό. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό και πολύ τουριστικό μέρος της Νέας Υόρκης είναι η Chinatown και η Little Italy, η μικρή Ιταλία. Αυτά τα δύο πάνε μαζί, από τη μία πολλά κινέζικα μαγαζιά και από την άλλη πολλά ιταλικά. Εμείς περάσαμε μια βόλτα από εδώ, απόγευμα όταν είχε νυχτώσει και τα φωτάκια ήταν όμορφα. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Άντε, τα λέμε σε λίγο. Happy Traveler στη Νέα Υόρκη.
Σε αυτό το σημείο θα φύγουμε για λίγο από το Μανχάταν και θα πάμε σε μια άλλη γειτονιά της Νέας Υόρκης, στο γνωστό και διάσημο Brooklyn. Φτάσαμε! Αυτό είναι το Juniors. Εδώ λένε θα φας το πιο τέλειο cheesecake της Νέας Υόρκης. Πάμε να το επιβεβαιώσουμε. Ευτυχία. Πω, τώρα είμαι happy traveler για τα καλά. Πάμε στο Queens και συγκεκριμένα στην Αστόρια, την ελληνική γειτονιά της Νέας Υόρκης. Ήρθαμε στην Αστόρια, προάστιο της Νέας Υόρκης, στην περιοχή Queens. Αν και η εκπομπή μας είναι περισσότερο τουριστική, δεν θα μπορούσαμε να μην έρθουμε έτσι μια βόλτα εδώ στην Αστόρια, που χτυπάει η καρδιά του ελληνισμού της Αμερικής. Ωραία ήταν Αστόρια, νιώσαμε για λίγο Ελλάδα. Υποσχόμαστε την επόμενη φορά να έρθουμε περισσότερο και κυρίως αν κάποιος από όλους εσάς που μένετε εδώ δει την εκπομπή μας και πει «Α, κρίμα που δεν ήρθατε να πάμε μαζί, να πάμε μια βόλτα». Την επόμενη φορά υποσχόμαστε θα έρθουμε να κάνουμε και κάποιο event, δεν ξέρω, να μαγειρέψουμε μαζί. Λοιπόν, αυτά. Επιστρέφουμε Μανχάταν. Κορεσμένες οι σκέψεις μου μέσα στο μυαλό, μα δεν θα κάνω το λάθος ξανά. Δεν θα υποκύψω στον κακό με αυτό. Μονάχος μου κι αν είμαι, δεν θα παραπονεθώ. Είναι επιλογή δική μου, αιτία δεν θα βρω. Αιτία δεν θα βρω. Πάμε να ανέβουμε στο Empire State Building, το πιο διάσημο κτίριο της Νέας Υόρκης. Αιτία δεν θα ψάξω για να βρω. Ξεκίνησα να φύγω από εδώ, μα προορισμό δεν βρήκα, αιτία να χαθώ. Τις σκέψεις μου να λέξω δεν μπορώ. Το πιο super φανταστικό πράγμα με το Empire State Building σε σχέση με άλλους ουρανοξύστες είναι ότι μπορείς να βγεις έξω. Βγαίνεις έξω και απολαμβάνεις την θέα. Λοιπόν, κάπου εδώ σταματάω να μιλώ. Ξέρετε, στο ασανσέρ και στην άνοδο είχε νόημα να μιλάω για να σας κρατάω παρέα. Αλλά από εδώ και πέρα δεν έχει κανένα νόημα. Η θέα μιλάει από μόνη της. Μπορεί να χάσω, μα δεν θα ξεχάσω ένα χαμόγελο. Άλλη μια φορά σκέφτομαι
εσένα, τα όνειρα που έκανα, τα είδα όλα χαμένα. Πολλά είναι τα πράγματα που... Κυριολεκτικά δεν υπάρχουν λόγια για να περιγράψω αυτό που νιώθεις όταν βρίσκεσαι εδώ πάνω. Όταν βρίσκεσαι στα 400 μέτρα, να βλέπεις κάτω τον κόσμο λες και είναι μυρμηγκάκια. Και σκεφτείτε, όλα αυτά τα κτίρια εκεί κάτω για τα ελληνικά δεδομένα είναι τεράστια και όμως φαίνονται τόσο μικρά. Είναι κάτι τέτοιες στιγμές που νιώθεις πόσο μικροί είμαστε και πόσο τεράστιος είναι ο κόσμος που μένει για να ανακαλύψουμε. Εμείς με το Happy Traveler θέλουμε να ταξιδέψουμε σε όλο τον κόσμο. Και με αυτό το επεισόδιο στη Νέα Υόρκη κάναμε ένα μεγάλο βήμα. Το πρώτο ταξίδι σε άλλη ήπειρο. Με τη δική σας συμπαράσταση, αγάπη και βοήθεια θα γυρίσουμε τον κόσμο. Θα φτάσουμε στην άκρη της γης. Γι' αυτό μπείτε στην παρέα μας και κάντε ένα like στη σελίδα μας στο Facebook. Εκεί κάνουμε και πολλούς διαγωνισμούς που μπορείτε να πάρετε μέρος δωρεάν. Εμείς για την ώρα έχουμε αρχίσει να σχεδιάζουμε το επόμενο ταξίδι. Και δεν πειράζει που η Νέα Υόρκη κλείνει με σύννεφα και ομίχλη. Αυτός ο μελαγχολικός καιρός ταιριάζει πιο πολύ στο κλείσιμο ενός επεισοδίου. Γιατί όταν τελειώνει ένα Happy Traveler, στεναχωριόμαστε όλοι. Γιατί θέλουμε να ήταν κι άλλο. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια! Πρώτο λόγο που είμαι εδώ, γι' αυτό μπορεί να χάσω.